Καλώς ορίσατε στο Renueva του Cornet. Θέλετε να ανταλλάξετε την άδεια οδήγησής σας χωρίς ραντεβού και με τον πιο γρήγορο τρόπο? Ναι, ακούσατε σωστά. Δεν χρειάζεστε ραντεβού. Στο Renueva του Cornet βοηθάμε χιλιάδες Κυπριούς να αποκτήσουν την άδεια οδήγησής τους γρήγορα και εύκολα για πάνω από 20 χρόνια, τόσο αυτοπροσώπως στη Μαδρίτη όσο και διαδικτυακά σε όλη την Ισπανία. Είμαστε ο κορυφαίος οργανισμός για την αναγνώριση κυπριακών αδειών οδήγησης και εξυπηρετούμε χιλιάδες πελάτες στη Μαδρίτη και σε όλη την Ισπανία. Μείνετε μαζί μας γιατί θα σας πούμε πώς το κάνουμε. Ας ξεκινήσουμε. Ένα, μπορεί να γίνει ανταλλαγή της κυπριακής άδειας οδήγησής μου. Η ανταλλαγή αδειών οδήγησης μεταξύ Κύπρου και Ισπανίας ρυθμίζεται από ευρωπαϊκές συμφωνίες που διευκολύνουν την κινητικότητα μεταξύ των δύο χωρών. Η ημερομηνία έκδοσης της κυπριακής άδειας οδήγησης και η ημερομηνία απόκτησης της ισπανικής άδειας παραμονής σας είναι απαραίτητες για να διαπιστωθεί εάν η άδεια οδήγησής σας είναι ανταλλάξιμη. Ωστόσο, υπάρχουν εξαιρέσεις ανάλογα με τις προσωπικές σας περιστάσεις και τη διάρκεια της διαμονής σας στην Ισπανία. Στον ιστότοπό μας θα βρείτε ένα απλό εργαλείο που σας επιτρέπει να ελέγξετε γρήγορα εάν η κυπριακή άδεια οδήγησής σας είναι ανταλλάξιμη. Είναι όμως δυνατόν να οδηγήσετε στην Ισπανία με κυπριακή άδεια οδήγησης. Η νομοθεσία είναι σαφή σε αυτό το θέμα, αλλά συχνά υπάρχει σύγχυση. Εάν έχετε άδεια οδήγησης που έχει εκδοθεί στην Κύπρο, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε για να οδηγείτε νόμιμα στην Ισπανία για τους πρώτους 6 μήνες μετά την απόκτηση της νόμιμης άδειας παραμονής σας. Μετά από αυτούς τους 6 μήνες, πρέπει να ανταλλάξετε την κυπριακή άδεια οδήγησής σας με ισπανική εάν επιθυμείτε να συνεχίσετε να οδηγείτε νόμιμα στην Ισπανία. Εάν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις, επικοινωνήστε μαζί μας ή επισκεφτείτε ένα από τα 8 κέντρα μας στη Μαδρίτη, το Αλκορκόν ή το Λας Ρόζας για να ελέγξετε εάν η άδεια οδήγησής σας είναι έγκυρη. Δεύτερον, ποιες κατηγορίες της κυπριακής άδειας οδήγησης μου αναγνωρίζονται, εφόσον η Κύπρος είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η μετατροπή όλων των κατηγοριών της κυπριακής άδειας οδήγησής σας θα γίνει άμεσα και αυτόματα. Αυτό σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να δώσετε καμία επιπλέον θεωρητική ή πρακτική εξέταση. Η νέα σας ισπανική άδεια οδήγησης θα περιλαμβάνει αυτόματα όλες τις κατηγορίες της κυπριακής άδειας οδήγησής σας. Ωστόσο, λάβετε υπόψη ότι αν έχετε ήδη ανταλλάξει την κυπριακή άδεια παραμονής σας σε άλλη χώρα, δεν είναι δυνατή η ανταλλαγή της στην Ισπανία. Τρίτον, ποιες είναι οι προϋποθέσεις για την ανταλλαγή της κυπριακής άδειας οδήγησης? Αφού ελέγξετε εάν μπορείτε να ανταλλάξετε την άδεια οδήγησης και ποιες κατηγορίες είναι έγκυρες, ας δούμε τις προϋποθέσεις. Πρώτη προϋπόθεση: νόμιμη διαμονή στην Ισπανία. Εάν είστε Ισπανός πολίτης, θα χρειαστείτε ένα PAE ή DNI. Δεύτερη προϋπόθεση: έγκυρη κυπριακή άδεια οδήγησης. Εάν η άδεια οδήγησής σας θα έχει λήξει, πρέπει να την ανανεώσετε στην Κύπρο πριν την ανταλλάξετε. Τρίτη προϋπόθεση: ψυχοφυσική αξιολόγηση, ονομάζεται επίσης ψυχοτεχνική. Μπορείτε να κάνετε αυτήν την αξιολόγηση σε οποιοδήποτε από τα 8 κέντρα μας στη Μαδρίτη, το Αλκορκόν και το Λας Ρόζας. 4. Διαδικασία για την επικύρωση της κυπριακής άδειας οδήγησής μου. Πώς επικυρώνουμε την κυπριακή άδεια οδήγησής σας? Βήμα προς βήμα. Βήμα 1. Κλείστε ραντεβού. Στο Renueva του Cornet θα στείλουμε την αίτησή σας στη Γενική Διεύθυνση Τροχέας την ίδια ημέρα. Δεν απαιτείται ραντεβού. Ξεχάστε την ταλαιπωρία του να κλείσετε ραντεβού. Βήμα 2. Συλλέγουμε όλα τα απαραίτητα έγγραφα. Βήμα 3. Πληρωμή τελών κυκλοφορίας. Βήμα 4. Προσκομίστε τα ακόλουθα έγγραφα, πρωτότυπο και αντίγραφο της άδειας παραμονής σας. Πρωτότυπο και αντίγραφο της κυπριακής άδειας οδήγησης. Πρωτότυπο πιστοποιητικό σωματικής και πνευματικής σας ικανότητας. Πρωτότυπη έγχρωμη φωτογραφία 32x26 χιλιοστόμετρα με λευκό φόντο. Βήμα 5. Υποβάλλετε αίτηση για προσωρινή άδεια οδήγησης. Μετά την υποβολή των εγγράφων, θα λάβετε μια προσωρινή άδεια οδήγησης που θα σας επιτρέπει να οδηγείτε νόμιμα σε όλη την Ισπανία για 6 μήνες. Βήμα 6. Αποκτήστε την ισπανική άδεια οδήγησης στη χώρα σας εντός 6 μηνών. 5. Τι συμβαίνει με την κυπριακή άδεια οδήγησής μου τώρα που έχω ισπανική? Πολλοί Κύπριοι πελάτες μας ρωτούν τι συμβαίνει με την κυπριακή άδεια οδήγησής τους όταν αποκτούν ισπανική. Με την έγκριση τύπου, εκδίδεται η κυπριακή άδεια οδήγησης. Αλλά μην ανησυχείτε, αν ποτέ επιστρέψετε στην Κύπρο, μπορείτε να την ανταλλάξετε και να πάρετε πίσω την κυπριακή άδεια οδήγησής σας. Αυτή η διαδικασία ονομάζεται διανταλλαγή. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι δεν μπορείτε να έχετε δύο άδειες οδήγησης ταυτόχρονα. Μπορούν να ανταλλαχθούν ανάλογα με την τοποθεσία. Τέλος, εξηγήσαμε πώς να ανταλλάξετε την άδεια οδήγησής σας. Εργαζόμαστε πάνω στις πιστοποιήσεις κυπριακών αδειών οδήγησης για πάνω από 20 χρόνια, γεγονός που μας καθιστά τον κορυφαίο οργανισμό σε αυτόν τον τομέα. Εάν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις, επικοινωνήστε μαζί μας ή επισκεφτείτε μας σε ένα από τα 8 υποκαταστήματά μας. Θα βρείτε τις διευθύνσεις στην περιγραφή. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Εάν σας άρεσε, παρακαλούμε να κάνετε like και να εγγραφείτε στο κανάλι μας. Τα λέμε σύντομα.